Τώρα θα σας δείξω, παιδιά, τι πήραμε από το φαρμακείο Hills και να σας πω και γιατί το πήραμε. Λοιπόν, πήραμε το Vital Silver της βιταμίνες, 2 τεμάχια, ένα για μένα και ένα για τη μαμά μου. Το Vital Silver έχει το καλό ότι έχει σίδηρο σε πολύ μικρή ποσότητα. Με αποτέλεσμα να μπορούμε να πάρουμε με άνεση τον δικό μας σίδηρο που μας αρέσει και μας βολεύει, γιατί δεν μας πειράζει στο στομάχι. Επίσης, Vital Silver εγώ μπορώ να πάρω και 2 την ημέρα ή και 3 ακόμα, γιατί με βοηθάει πάρα πολύ στην ενέργεια και στην ζωτικότητα. Δεν υπάρχει πρόβλημα αν θα πάρω παραπάνω, διότι με βάση τα συστατικά που περιλαμβάνει μπορώ να πάρω και 2 και 3 με σκοπό την τόνωση μου, χωρίς όμως να ανησυχώ ότι θα έχω τοξικά φαινόμενα. Ας πάμε τώρα στα υπόλοιπα. Λοιπόν, πήραμε 2 τέτοιες βιταμίνες, Vital, και πήραμε και προβιωτικά, 3 τεμάχια. Τα προβιωτικά μας ενδιαφέρουν διότι εκτός που βοηθάνε το έντερο στην λειτουργία του, βοηθάνε και την ψυχολογία μας, βοηθάνε στην περίπτωση κατάθλιψης, στην περίπτωση αχώδους διαταραχής, αλλά και διαταραχών του ύπνου. Επομένως, τα θέλουμε, παιδιά, τα προβιωτικά, γιατί βοηθάνε πάρα πολύ μέσω του άξονα, ο οποίος ενώνει τη λειτουργία του εγκεφάλου με τη λειτουργία του εντέρου. Λοιπόν, και μας δώσανε και κάτι πραγματάκια εδώ πέρα, δωράκια, να τα δούμε λίγο και αυτά. Μας δώσανε την Neovadiol, την συσφυκτική κρέμα ημέρας που είναι κατά των μαύρων κοιλίδων, dark spots. Λοιπόν, και λέει η άλλη, είναι ημέρας, λέει, ή είναι νύχτας? Καλά, Χριστιανή μου, λέω, με δείκτη 50 θα ήταν νύχτας? Σωστή. Και μας δώσανε και το Effaclar, το Gel Moussant Purifiant, το οποίο είναι, βοηθάει στο να καθαρίσουμε το δέρμα μας και βοηθάει στην εξισορρόπηση του pH του δέρματος, το οποίο είναι σημαντικό στην περίπτωση που έχουμε πολλά μικρά σημαδάκια. Οι γυναίκες άνω των 50 ετών βγάζουν πολλά μικρά σημαδάκια. Αυτά όταν είναι μικρά εξαφανίζονται με τα προϊόντα, όταν τα αφήσουμε μεγαλώνουν και γίνονται ογκίδια. Άρα λοιπόν το pH του δέρματος είναι σημαντικό και πρέπει να βοηθούμε στην εξισορρόπηση του.